Εκεί που πήγαμε στο Βιετνάμ με το φίλο μου τον Κώστα, με τον Willis, πήραμε και αυτές τις καρύδες. Προέλευση Βιετνάμ, αν δεν με πιστεύετε. Καλά, μιλάμε για φανταστικό καιρό. Πολλά υποσχόμενος. Τι καλύτερο κλίμα το να αράξω και να πιω την καρύδα μου. Νομίζω μετράει αντίστροφα ο χρόνος. Να πάω λίγο με το cross, να πάω λίγο με το μηχανάκι μια βόλτα πριν με πιάσει η κοιλιά μου. Φήμες λένε ότι με το που φορέσεις αυτό το φούτερ, αυτό το φουτεράκι εδώ, ξαφνικά αποκτάς πάρα πολύ δυνατές ικανότητες πάνω στο μηχανάκι. Και σήμερα λέω να το δοκιμάσω αν είναι αλήθεια ή όχι.
Μας τα χάλασε λίγο η βροχή, αλλά πήραμε ρεβάνς την επόμενη μέρα.
Φτηνά τη γλιτώσαμε.